φίλες και φίλοι, γεια σας. Η επέτειος των 100 χρόνων από τη Μικρασιατική εκστρατεία ή ακριβέστερα από την καταστροφή που την ακολούθησε μας καλεί να συναντηθούμε με μια ιστορική στιγμή μοναδική για την πατρίδα μας. Τότε που η Ελλάδα ήλπισε, πίστεψε, πάντως τόλμησε να διεκδικήσει τις πατρίδες της Ιωνίας. Αυτή η ιστορία είναι παλιά, αλλά παραδόξως όχι και τόσο. Όχι μόνο επειδή κάποιοι επιμένουν να πανηγυρίζουν κατακτήσεις και σφαγές σε μια γη που άγιασε, αλλά επειδή, αν και πέρασαν 100 ολόκληρα χρόνια, υπάρχουν παιδιά, ανήψια και εγγόνια εκείνων των πολεμιστών που θυμούνται τις αφηγήσεις τους. Που κοιτούν με θαυμασμό και πικρία τις φωτογραφίες εκείνων. Που αναζητούν την πορεία των ανθρώπων τους σε μια εκστρατεία που έγινε καταστροφή, προσφυγιά, απόδοση ευθυνών με εκτελεστικά αποσπάσματα σε μια Ελλάδα που εκστράτευσε διχασμένη και μαζί ενωμένη. Αναζητήσαμε ιστορίες εκείνων των πολεμιστών προγόνων μας και ακούσαμε εξιστορήσεις συγκινητικές και διαφορετικές μεταξύ τους. Αρχής γενομένης από εκείνην ενός ανθρώπου του Κοινοβουλίου, του βουλευτή και πρώην υπουργού Γιώργου Κουμουτσάκου, που σήμερα θα υποδεχθούμε ως εγγονό του έφεδρου λοχαγού του Μικρασιατικού Μετόπου Γιώργου Κουμουτσάκου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Πρέπει να πω ότι με συγκίνησε η εισαγωγή σας, όχι τόσο για την αναφορά στον παππού μου, έναν απλό πατριώτη πολεμιστή σε δύο μέτωπα, στην αρχή το 1918 και στο μακεδονικό μέτωπο και μετά στρατευμένος στην υπόθεση της προσπάθειας, εθνικής προσπάθειας στην Μικρά Ασία. Αλλά με συγκίνησε περισσότερο η εισαγωγή σας και ειδικά ένα σημείο που είπατε ότι η Ελλάδα εκστράτευε μέσα στην Ανατολία ταυτόχρονα ενωμένη και διχασμένη. Ναι. Και αυτό το τελευταίο, το διχασμένη, είναι κάτι το οποίο, μελετώντας την ιστορία του παππού μου, ξαναβγαίνει πολύ έντονα στην επιφάνεια αυτή την εκατοστή επέτειο. Και θέλω να πω μέσα από την ψυχή μου ότι αν ένα συμπέρασμα κυρίαρχο υπάρχει από εκείνη τη μεγάλη περιπέτεια και τελικά την καταστροφή, είναι ότι η διχόνοια και ο διχασμός είναι η μήτρα εθνικών δεινών. Και πρέπει να τα αποφύγουμε και τώρα και στο μέλλον. Γιατί ενωμένοι είμαστε πολύ δυνατοί οι Έλληνες. Πράγματι, ο παππούς σας και οι άνθρωποι που θα γνωρίσουμε στη συνέχεια της εκπομπής έζησαν σε πολύ ταραγμένους αλλά και ηρωικούς χρόνους. Αλλά ας γνωρίσουμε λίγο καλύτερα τον Γιώργο Κουμουτσάκο, το παιδί από τα Παπαδιάννικα της Λακωνίας. Πράγματι, ο παππούς γεννήθηκε το 1894 στα Παπαδιάννικα της Λακωνίας. Πολύ γρήγορα τον κέρδισε η ανάγκη προσφοράς στην πατρίδα και ουσιαστικά από τα σχεδόν 90 χρόνια του βίου του, τα 40 ήταν συμμετοχή και χρόνια στρατιωτικού βίου. Στρατιωτικού βίου όπως απαιτούσαν και οι ταραγμένες εποχές στις οποίες ήταν νέος και με όλη του την εκμάδα, την πίστη και την αφοσίωση προσπάθησε να συμβάλλει στην εθνική προσπάθεια. Πράγματι, ενώ κατετάγει το Σεπτέμβριο του 1914 στο στρατό ως έφεδρος, συνέχισε, μεσολάβησε η Μικρασία και μετά έγινε στρατιωτικός καριέρας. Αλλά πρωτού φτάσουμε εκεί, να δούμε λοιπόν πώς βρίσκεται στο μέτωπο. Ή δεν πρόλαβε να κάνει κάτι άλλο. Από 20 ετών μπήκε στους πολέμους, όπως πολλά παιδιά εκείνης της εποχής. Ναι, δεν είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Ναι. Είναι ιδιαίτερη περίπτωση ως προς την, αν θέλετε, τη συνέπεια, την απλότητα και τη δωρικότητα του ιδίου ως χαρακτήρα, αλλά και την λιτότητα βίου που ακολούθησε μέχρι το τέλος της ζωής του και μιλούσε όχι σπάνια, αλλά ούτε και συχνά. Αυτό για αυτές τις περιπέτειες που έζησε. Είχατε τη χαρά να τον συναντήσετε, ακριβώς επειδή η ζωή του έδωσε πολλά χρόνια. Βέβαια, μικρός τότε, αλλά πολύ θυμάμαι. Πολύ μικρός, ναι, είναι διαφορετικά. Θυμάμαι έναν άνθρωπο λιτό, δωρικό, ο οποίος όταν χαμογελούσε, όχι συχνά, είχε ένα πάρα πολύ λαμπερό και γλυκό χαμόγελο. Από εκείνη την εποχή, αυτό που είχα συγκρατήσει ήταν μια έκφραση. Πολεμούσαμε χωρίς να ξέρουμε τι γίνεται πίσω. Δηλαδή, πολεμούσαν κοιτάζοντας μπροστά, χωρίς να ξέρουν, αυτό υπονοούσε, τη δραματικότητα του διχασμού και των προβλημάτων που ο διχασμός είχε αφήσει στα μετόπιστεν. Και αυτή ήταν και η πικρία του. Ότι εκείνοι προχωρούσαν μπροστά, διακινδυνεύοντας, θυσιάζοντας ζωές, ανθρώπους, με μια ελπίδα που φαινόταν ότι πίσω δεν τη συμμεριζόντουσαν όλοι. Τελικά μετά την ήττα επιστρέφει, έχοντας όμως, και αυτό είναι ένα πολύ βασικό στοιχείο που μας φέρνει και εδώ τους δύο, στο βιβλίο που στην πορεία θα συζητήσουμε γι' αυτό εκδόθηκε, φέρνει μαζί του και 86 φωτογραφίες.
από την πορεία αυτή. Είναι εντυπωσιακός ο αριθμός των φωτογραφιών. Είναι 86 φωτογραφίες. Ο πατέρας μου είπε ότι τότε είχε ζητήσει, ως λοχαγός, είχε ζητήσει σε έναν στρατιώτη του από τον Λόχο να τραβά κάποιες φωτογραφίες. Δεν ξέρω αν αυτές οι φωτογραφίες που τραβήχθηκαν τότε είναι και αυτές που κληροδοτήθηκαν ή αν ήταν σε αυτές υπήρξαν και προσμίξεις από άλλες πηγές. Πάντως υπάρχουν 86 φωτογραφίες. Είδαμε με το αρχείο. Είδαμε με το αρχείο, με το ιστορικό αρχείο του στρατού, ότι είναι πραγματικά ανέκδοτες, είναι πρωτογενές υλικό. Και έτσι στα χέρια μου, που έφτασαν μετά από 2-3 γενιές, αυτές οι φωτογραφίες στη φετινή επέτειο των 100 χρόνων ήταν σαν να έβγαλαν φωτιά, ζητούσαν να μιλήσουν και να τοποθετηθούν στα πράγματα. Με ένα μόνο μήνυμα, αυτό που σας είπα πριν, ότι η Διχόνοια είναι μήτρα εθνικών δεινών. Τώρα, όσον αφορά για το πρόσωπο, όπως σας είπα, ένας άνθρωπος ο οποίος αφιέρωσε τα 40 χρόνια τη ζωή του στον πόλεμο. Στην πατρίδα. Στην πατρίδα. Φοβόμαστε να πούμε και τη λέξη μερικές φορές στα χρόνια μας, αλλά ήταν άνθρωποι εκείνες τις γενιές που αφιέρωσαν όλη τους τη ζωή. Κάποιοι δεν επέστρεψαν και ποτέ. Αν σκεφτεί κανείς τα γεγονότα από τον πρώτο Βαλκανικό πόλεμο, μετά τον Παγκόσμιο πόλεμο. Για να μην πούμε το 1897, έτσι. Εκεί, ναι, ουσιαστικά για την Ελλάδα μπορεί ήταν να, και αυτός ο πόλεμος. Υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι πολεμούσαν όλη τη ζωή. Ήταν πάντως, φορούσαν χακί όλη τους τη ζωή. Όχι γιατί σκοτώθηκαν στο πεδίο, αλλά γιατί μετά ο βίος τους είχε μείνει πια, ο ελεύθερος πραγματικός ουσιαστικός βίος είχε μείνει πολύ λίγος πια. Ο Γιώργος Κουμουτσάκος κατατάσσεται το 19, είχε καταταχθεί πριν, αλλά το 19, επειδή μιλάμε για τη Μικρασιατική Εκστρατεία, στο 44ο Σύνταγμα Πεζικού και πολεμά μέχρι την πτώση του μετόπου. Φτάνει βαθιά στην Ανατολία, συμμετέχει σε μια πολύ δύσκολη και κρίσιμη μάχη για τον ελληνικό στρατό απέναντι στο τουρκικό, στην τουρκική αντεπίθεση, στο Κάλε Γκρότο, η μάχη του Κάλε Γκρότο, η οποία ήταν μια πολύ σκληρή και σημαντική στρατηγικά μάχη. Από εκεί υπάρχουν και αρκετές φωτογραφίες μέσα σε αυτές τις 86 συλλογές. Ξαναλέω, πέραν της συγκίνησής μου που καταθέτω μιλώντας για αυτή την εποχή και για τον πρόγονό μου, αυτό που θέλω να καταθέσω ως μια παρακαταθήκη είναι ένα στίχο του Σεφέρη, που τον χρησιμοποιώ στο βιβλίο, ότι αυτοί οι άγνωστοι άνθρωποι, τώρα τυχαίνει να μιλάμε για εκείνον, αλλά παραμένει ένας από τους δεκάδες, εκατοντάδες χιλιάδες αγνώστους ανθρώπους. Αυτοί οι άγνωστοι άνθρωποι είναι ό,τι καλύτερο έχει αυτή η πατρίδα. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι που χωρίς να ζητήσουν τίποτα ήταν εκεί, που υπάρχουν και σήμερα τέτοιοι άνθρωποι, θα είναι εκεί όταν η πατρίδα καλέσει. Και νομίζω ότι τους οφείλουμε διαχρονικά μια πολύ μεγάλη τιμή, έστω και αν δεν γνωρίζουμε τα ονόματα όλων, αλλά ας έχουμε την εικόνα αυτού του απλού Έλληνα, του συνεπούς Έλληνα, του έντιμου Έλληνα, που με ταπεινοφροσύνη αλλά με πίστη και αποφασιστικότητα και αφοσίωση μάχεται για την πατρίδα. Όταν ξεκινάει η Μικρασιατική Εκστρατεία το Μάιο του 1919, η Ελλάδα είναι μια διχασμένη χώρα. Έχει προηγηθεί ο εθνικός διχασμός, έχουν διαμορφωθεί διακριτές ταυτότητες και συμπαγείς στρατόπεδα. Από τη μία πλευρά είναι η Βενιζελική, από την άλλη η Αντιβενιζελική. Συνεπώς η Ελλάδα δεν πηγαίνει ενωμένη στη Μικρασιατική Εκστρατεία. Ένα δεύτερο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε είναι η οικονομική κατάσταση της χώρας. Έχουν προηγηθεί 10 χρόνια ή 7 για την ακρίβεια χρόνια κατά τα οποία η Ελλάδα πολεμάει συνεχώς. Πρώτος Βαλκανικός, δεύτερος Βαλκανικός, πρώτος Παγκόσμιος. Έχουν δημιουργηθεί δύο κράτη το 16-17, των Αθηνών και της Θεσσαλονίκης. Τα οικονομικά της χώρας δεν είναι τέτοια που να της επιτρέπουν να αναλάβει ένα τόσο μεγάλο εγχείρημα όσο το Μικρασιατικό. Αυτό το οποίο όμως διαθέτει η Ελλάδα το 1919-1920 είναι οι ισχυρές συμμαχίες. Έχουμε μαζί μας τους Βρετανούς. Ο Λόιντ Τζόρτζ έχει εξαιρετικές σχέσεις με τον Βενιζέλο. Μέσα στη Βρετανική κυβέρνηση είναι εκείνος ο οποίος υποστηρίζει ότι τα βρετανικά συμφέροντα στην περιοχή μπορούν να εξυπηρετηθούν μέσω μιας συμμαχίας με την Ελλάδα. Οι Γάλλοι είναι μαζί μας. Μάλιστα, ο Ελευθέριος Βενιζέλος, προκειμένου να κερδίσει την υποστήριξη των Γάλλων, έχει αποδεχθεί το αίτημα των Παρισίων να στείλουμε στρατό στον Ρωσικό Εμφύλιο Πόλεμο. Ο Γούντρο Βίλσον, ο Αμερικανός πρόεδρος, είναι εκείνος ο οποίος επίσης υποστηρίζει την Ελλάδα. Ουσιαστικά από τις μεγάλες δυνάμεις, εκείνη η οποία δεν βλέπει θετικά την ελληνική εκστρατεία στη Μικρά Ασία είναι η Ιταλία. Αυτό βέβαια θα αλλάξει σταδιακά από το 1920 και μετά. Οι Γάλλοι σταδιακά θα δουν στο πρόσωπο του Κεμάλ
έναν ηγέτη με τον οποίο μπορούν να εξασφαλίσουν τα δικά τους κυρίως οικονομικά και στρατηγικά συμφέροντα στην Τουρκία, στη νέα Τουρκία την οποία βλέπουν να έρχεται στο διάδοχο κράτος Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι Βρετανοί είναι οι μοναδικοί οι οποίοι θα μας υποστηρίξουν και όχι με πολύ θέρμη, πλέον η ίδια η Βρετανική κυβέρνηση είναι χωρισμένη στα δύο. Και βέβαια οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν φύγει από το προσκήνιο διότι έχουν επανέλθει στην παραδοσιακή πολιτική του απομονωτισμού. Και πλέον δεν είναι σε θέση να επηρεάσουν τις καταστάσεις και τις επιλογές κατά τη διάρκεια της μικρασιατικής εκστρατείας. Υπάρχουν κάποιες οικογένειες με ρίζα βαθιά και με συνέχεια εντυπωσιακή. Είχα τη χαρά να συναντήσω το συνεχιστή μιας τέτοιας φύτρας πολεμιστών και επιμελών φυλάκων της ιστορικής μνήμης, τον κύριο Φίλιππο Μαζαράκη Ενιάν. Κατάγομαι από στρατιωτική οικογένεια. Ο παππούς μου και ο αδερφός του, Κωνσταντίνος και Αλέξανδρος Μαζαράκης Ενιάν, ήταν στρατιωτικοί, γεννημένοι το τελευταίο τέταρτο του 19ου αιώνα, οι οποίοι βρέθηκαν σε όλες τις μεγάλες μάχες, πολέμους των αρχών του 20ου αιώνα σε κέρυες θέσεις. Η σχέση τους με την Μικρασιατική εκστρατεία είναι κομβικής σημασίας, παρότι ως προσκύμενοι στον Βενιζέλο, στην δεύτερη φάση του πολέμου του Μικρασιατικού, είχαν απομακρυνθεί από το στράτευμα. Είχαν συμμετάσχει νωρίτερα στο κίνημα της Εθνικής Αμήνης στην Θεσσαλονίκη. Είχαν πολεμήσει, ο παππούς μου μάλιστα είχε τραυματιστεί στη μάχη του Ραβινέ στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετά την λήξη του Μεγάλου Πολέμου, ο παππούς μου, ο Κωνσταντίνος, τοποθετήθηκε επικεφαλής στρατιωτικός σύνδεσμος των δυνάμεων των συμμαχικών που εγκαταστάθηκαν στη Σόφια, στην ιτημένη Βουλγαρία, με επίσημο σκοπό την διαλεύκανση χιλιάδων περιστατικών πεδομαζώματος και αυθαίρετων εθνοκαθάρσεων που είχαν γίνει, το οποίο και έφερε εις πέρας με αρκετό ποσοστό επιτυχίας. Ακόμα πιο σημαντικό όμως ήταν ότι κατάφερε να προσεγγίσει τους βουλευτές της Βουλγαρικής Βουλής, που λεγόταν Σοβράνιε, τους μουσουλμάνους βουλευτές, δηλαδή τους Τούρκους της Τράκης, και να τους πείσει να υπογράψουν ένα υπόμνημα που ο ίδιος είχε ετοιμάσει, με το οποίο ζητούσαν από τους συμμάχους στη διάσκεψη ειρήνης στο Παρίσι να μην δοθεί η Θράκη στους Βουλγάρους, αλλά ότι προτιμούσαν τους Έλληνες. Και αυτό είχε τεράστια σημασία, διότι όταν τέθηκε το θέμα στην διάσκεψη, η θέση του Wilson, του πρόεδρου των Ηνωμένων Πολιτειών, ήταν ότι πρέπει η Βουλγαρία, οι Έλληνες είχαν καταρχήν εκδιωχθεί, έτσι, δεν υπήρχε σχεδόν καθόλου πληθυσμός ελληνικός στη Θράκη σε εκείνη την φάση, και θεωρούσαν ότι εφόσον η πλειοψηφία είναι τουρκική, αλλά δεν μπορούμε να τους δώσουμε στους Τούρκους που είναι ιτημένοι, θα πρέπει να αποδεχθούμε ότι θα τους δώσουμε στους Βουλγάρους που είναι λιγότερο επικίνδυνη, έτσι θεωρούσαν. Παρενέβη ο Κλεμανσό, στον οποίο είχε παραδοθεί αυτό το υπόμνημα, και δημοσίως είπε ότι μα οι ίδιοι οι Οθωμανοί βουλευτές της Βουλγαρίας επιθυμούν την Ελλάδα. Και πράγματι με αυτό μεταστράφηκε η γνώμη, κατακυρώθηκε η Δυτική Θράκη στην Ελλάδα και ο παππούς μου τότε τηλεγραφικά προήχθησε υποστράτηγο τιμητικά. Τον επόμενο χρόνο, το Μάιο του 20, 14 Μαΐου του 20, αποβιβάστηκε ως η πρώτη ελληνική δύναμη στο Δεδέαγα, στην Αλεξανδρούπολη, και θεωρείται ως ο απελευθερωτής της Αλεξανδρούπολης. Αφού εκαθαρίστηκε η Δυτική Θράκη, τα ελληνικά στρατεύματα της μεραρχίας Ξάνθης που διοικούσε ο παππούς μου πέρασαν στην απέναντι όχθη της Προποντίδας και μαζί με την μεραρχία Σμύρνης που διοικούσε ο αδερφός του Αλέξανδρος Μαζαράκης έκαναν επιχειρήσεις, απελευθέρωσαν την Προύσα και μετά από ένα μήνα, δύο επιβιβάστηκαν πάλι προς την Ανατολική Θράκη, στην Ηράκλεια και στη Ρεδεστό και μαζί τα δύο αδέρφια, οι δύο μεραρχίες ακριβέστερα απελευθέρωσαν την Ανατολική Θράκη. Αυτός είναι ο
Αλέξανδρος Μαζαράκης με τον Τζαφέρ Ταγιάρ, που ήταν διοικητής των τουρκικών δυνάμεων ημιάτακτων στην Ανατολική Θράκη και συνελήφθη κατά τη διάρκεια της απελευθέρωσης το 20. Υπάρχει και ένα έτσι ανέκδοτο που μου διηγούνταν πάντα ο πατέρας μου με τους δύο μεράρχους πάνω στα οχήματα τα επίσημα να κάνουν έναν άτυπο αγώνα δρόμου ποιος θα μπει πρώτος. Προπορευόταν ο Αλέξανδρος, που ήταν ο νεότερος από τα δύο αδέρφια, ώσπου σκάει το λάστιχο. Και ο παππούς μου τον προσπέρασε χαιρετώντας τον έτσι, θριαμβευτικά και αμέσως μετά σταμάτησε, τον επιβίβασε και μπήκαν μαζί και οι δύο στην Αλεξανδρούπολη. Ήταν Ιούλιος, αν θυμάμαι καλά, του 20. Το Νοέμβριο έγιναν οι εκλογές όπου έπεσε ο Βενιζέλος και ήρθαν στα πράγματα οι φιλοβασιλικοί. Τα δύο αδέρφια παραιτήθηκαν, διαβλέποντας ότι πρόκειται να εκδιωχθούν ούτως ή άλλως, παρόλο που είχαν και οι δύο μία... δεν ήταν από τους φανατικούς. Δεν είχαν αντιταχθεί πάρα πολλές φορές σε διώξεις βασιλικών μέσα στο στράτευμα, όταν θεωρούσαν ειδικά ότι είναι αξιόλογα στελέχη. Παρ' όλα αυτά παραιτήθηκαν και μάλιστα αυτοεξορίστηκαν στη Γαλλία. Άρα στο κυρίως κομμάτι των μεγάλων επιχειρήσεων του 21 και βεβαίως του 22 δεν ήταν παρόντες. Όμως ο Αλέξανδρος Μαζαράκης, ο θείος μου, αμέσως μετά την καταστροφή διορίστηκε επικεφαλής της ελληνικής αντιπροσωπείας στην διαπραγμάτευση στα Μουδανιά για την ανακοχή. Οι διαπραγματεύσεις έγιναν εν πλώ για να μην πατήσουν οι Έλληνες στην στεριά της Μικρασίας και διαπίστωσε ότι το πράγμα ήταν ήδη προσυμφωνημένο. Όλοι οι σύμμαχοι είχαν μεταστραφεί υπέρ του Κεμάλ και οι Άγγλοι παίζανε ένα παιχνίδι ουδετερότητας πλέον. Αρνήθηκε να υπογράψει τη συνθήκη διότι θεωρούσε ότι ήταν λάθος η παράδοση της Ανατολικής Θράκης, στρατιωτικά τουλάχιστον δεν είχε κανένα νόημα και όταν αυτό δεν μπορούσε να το περάσει προσπάθησε τουλάχιστον να επιμείνει σε κάτι άλλο το οποίο έχει εντελώς ξεχαστεί. Το όριο Δυτικής Θράκης και Ανατολικής Θράκης είχε τεθεί τότε όχι πάνω στον Εύρο όπως είναι σήμερα αλλά 12 χιλιόμετρα εντός της Ανατολικής Θράκης για να είναι σε ξηρά και όχι σε νερό το σύνορο. Αυτό ξεχάστηκε ακόμα και από την ελληνική κυβέρνηση. Ο Αλέξανδρος Μαζαράκης αποχώρησε εν τέλει αρνούμενος να υπογράψει την ανακοχή των Μουδανιών. Οπότε το ανυπόγραφο από την Ελλάδα κείμενο έφτασε στην κυβέρνηση στην Αθήνα και υπογράφηκε πλέον σε πολιτικό επίπεδο. Υπήρχε και ένας τρίτος αδερφός, ο Περικλής Μαζαράκης. Εκείνος δεν είναι ενιάν, διότι δεν είχε πάρει το επίθετο της γιαγιάς του. Ήταν ανώτερος υπάλληλος Υπουργείου και μετά βουλευτής Κυκλάδων, με τον Βενιζέλο βεβαίως, και ο οποίος βρέθηκε στη Σμύρνη τις ημέρες που αποβιβάστηκε ο ελληνικός στρατός, το Μάιο του 19, ως επικεφαλής του Πατριωτικού Συνδέσμου που οργάνωσε την υποδοχή και τις επαφές με τους τοπικούς συλλόγους, συνδέσμους κτλ. Οπότε εμφανίζεται στις φωτογραφίες εκ δεξιών του Χρυσοστόμου Σμύρνης κατά την τελετή, ας πούμε. Ο Κωνσταντίνος Μαζαράκης Ενιάν τέθηκε επικεφαλής της Επιτροπής Διερεύνησης των Στρατιωτικών Αιτιών της ΙΤΑΣ στη Μακρά Ασία. Μεσολάβησε η δικτατορία του Πάγκαλου, ο οποίος Πάγκαλος ήταν συμμαθητής του στην Σχολή Ευελπίδων. Καθαίρεσε τον Κωνσταντίνο Μαζαράκη και τον φυλάκισε, διότι επέμενε να αναζητεί τις ευθύνες και να καλεί σε απολογίες όλους τους συμμετέχοντες, συμπεριλαμβανομένου ακόμα και του ίδιου του δικτάτορα. Το πόρισμα της Επιτροπής ακόμα και σήμερα θεωρείται πολύ έγκυρο τεκμήριο. Εκείνη την εποχή όμως εμπλεκόταν στα μεθεόρτια του εθνικού διχασμού. Ο πατέρας μου ήταν μωρό όταν φυλακίστηκε ο πατέρας του στις φυλακές Μακρυγιάννη, μάλιστα έμεινε αρκετούς μήνες μέχρι την πτώση του δικτάτορα.
Οπότε και επανήλθε στο στράτευμα τιμητικά. Παρόλο που είναι παππούδες, δεν είναι τόσο μακρινοί, δεν γνώρισα ούτε τον έναν ούτε τον άλλον. Ο Μέν Αλέξανδρος Μαζαράκης πέθανε στη διάρκεια της κατοχής, αφού είχε προσπαθήσει και να πολιτευτεί αντιστασιακά μαζί με τον Κανελόπουλο. Ο δε παππούς μου, ο Κωνσταντίνος, είχε φιλοξενήσει το Βρετανικό αρχηγείο στην Αθήνα στη διάρκεια του πολέμου και πάλι στη διάρκεια των Δεκεμβριανών. Ως αποτέλεσμα, το σπίτι του στο Μέτς ανατινάχθηκε, λαιλατήθηκε κιόλας από τους κομμουνιστές και βρέθηκε χωρίς τίποτα. Καταστράφηκαν, εκτός από όλη την περιουσία, καταστράφηκε και όλο του το αρχείο. Ελάχιστα πράγματα διασώθηκαν. Από όλα τα αρχεία του διασώζεται ένα ημερολόγιο από το Μακεδονικό Αγώνα και κάποιες επιστολές. Πέθανε το 49. Πριν καν ο πατέρας μου παντρευτεί, εγώ γεννήθηκα πάνω από 20 χρόνια μετά. Οπότε είναι παρόλα αυτά μια ιστορική φυσιογνωμία και για εμένα. Δεν τον γνώρισα προσωπικά. Μετά την καταστροφή στα Δεκεμβριανά, ο ίδιος ο πατέρας μου και ο άντρας της γυναίκας του, που ήταν αξιωματικός και εκείνος, περιδιάβαιναν στο μοναστηράκι και ουσιαστικά δια της βίας παίρναν πίσω πράγματα τα οποία αναγνώριζαν ως λαιλατημένα από το σπίτι τους. Ήταν μια κατάσταση πάρα πολύ άγρια. Πολλά πράγματα διασώθηκαν με αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω αν οι φωτογραφίες είναι ανάμεσα σε αυτό. Πάντως, οι πρωτότυπες έχουν κατατεθεί όλες στο Εθνικό Ιστορικό Μουσείο. Αυτά που έχουμε εμείς στο σπίτι είναι αντίγραφα που φυλάσσουμε έτσι ως οικογενειακό κειμήλιο. Πολύ έγκαιρα το Υπουργείο Στρατιωτικών αντιλήφθηκε τη δύναμη της εικόνας ανάλογα με τις τεχνολογικές εξελίξεις της εποχής. Ήδη βλέπουμε ότι από τους Βαλκανικούς πολέμους υπήρχαν φωτογράφοι στο μέτωπο. Την περίοδο της Μικράς Ασίας, το Υπουργείο Στρατιωτικών, η Στρατιά Μικράς Ασίας, τοποθέτησε ειδικούς φωτογράφους, οι οποίοι ήταν οπλίτες, στους σχηματισμούς, στα σώματα στρατού που συμμετείχαν στην εκστρατεία της Μικράς Ασίας. Κύριος αποδέκτης ήταν το κοινό, η κοινή γνώμη. Δηλαδή, οι εικόνες τους ενδιέφερε να αποτυπωθούν, ώστε να έχει η κοινή γνώμη στην Ελλάδα την εικόνα των επιχειρήσεων και της ζωής των στρατιωτών στο μέτωπο. Υπήρχαν φωτογράφοι οι οποίοι ήταν οπλίτες, με κάποιες τεχνικές γνώσεις. Υπήρχαν όμως και επαγγελματίες. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που δεν συμμετείχε στο στρατό, όμως ήταν ο πιο γνωστός φωτογράφος της Μικρασιατικής Εκστρατείας, ήταν ο Ανρί Μποασονά, Ελβετός φιλέλληνας. Πολύ χαρακτηριστικές περιπτώσεις επίσης ήταν ο Νίκος Ζωγράφος και ο Γιώργος Προκοπίου, οι οποίοι ήταν φωτογράφοι και ζωγράφοι. Είναι πολύ ενδιαφέρον ότι αποτύπωναν με τη φωτογραφική τους μηχανή τις εικόνες, τις οποίες στη συνέχεια ενσωμάτωναν στους πίνακες, σε πίνακες ζωγραφικής. Δημιουργούσαν δηλαδή έργα τέχνης με τις φωτογραφίες τους. Μία άλλη περίπτωση είναι οι φωτογράφοι των περιοχών της Μικράς Ασίας, οι οποίοι όταν ο στρατός, οι στρατιώτες έφταναν στην περιοχή τους, ασκούσαν το επάγγελμά τους, είχαν ένα μαύρο κουτί το οποίο λειτουργούσε και σαν εκτυπωτής της φωτογραφίας. Αυτές είναι φωτογραφίες ενθύμια. Οι στρατιώτες είχαν τη δυνατότητα να φωτογραφηθούν, να αποτυπωθεί το πρόσωπό τους, να δημιουργηθεί ένα ενθύμιο. Αυτό ήταν το ενθύμιο που έστελναν στην πατρίδα, στην οικογένειά τους, ήταν και μια επιβεβαίωση της ύπαρξής τους εκεί. Ο νεαρός Οθωμανός υπήκοος δεν δίστασε στιγμή να πάει εθελοντής όταν έμαθε πως οι Έλληνες της απέναντι ακτής είχαν φτάσει στη Μικρασία. Άλλωστε, οι εχθροπραξίες εναντίον των χριστιανικών πληθυσμών μετρούσαν ήδη 4 χρόνια. Οι παράτολμες πράξεις του του χάρισαν παράσημα. Το σπουδαιότερο όμως είναι η αφοσίωση με την οποία τον κρατάει στη μνήμη της η κόρη του, η κυρία Βούλα του Ζωπούλου Αραμπατζόγλου. Yes.
πατέρας μου λεγόταν Ελευθέριος Αραμπατζόγλου. Ήταν από τη μενεμένη Μικράς Ασίας, εκεί ζούσαν οι γονείς του και τα αδέλφια όσα είχαν επιβιώσει από τις αρρώστιες και είχαν κτήματα στη μενεμένη. Όταν ήρθε το 19 ο ελληνικός στρατός, ο πατέρας μου βοηθούσε τον παπά του στα κτήματα, περισσότερο σαν επιστασία γιατί ήταν οι Τούρκοι εργάτες. Και ζούσε ειρηνικά και με τους Τούρκους και με τους Έλληνες. Ήταν δηλαδή μια ήσυχη περίοδος τότε, όμως στα γύρω χωριά από το 14 είχαν αρχίσει να γίνονται σφαγές και διωγμοί. Πάρα πολλοί κατέφευγαν στη Μενεμένη μάλιστα, οπότε όλα αυτά επηρέασαν το κλίμα και της Μενεμένης και ανέπτυξαν το ελληνικό φρόνημα των εκεί Οθωμανών μεν υπηκόων, όπως ήταν ο πατέρας μου, αλλά ήταν Έλληνες και στην ψυχή και στην καταγωγή. Οπότε όταν ήρθε ο ελληνικός στρατός, θεώρησε πλέον χρέος του, παρότι θα μπορούσε, γιατί ήταν πολύ τολμηρός άνθρωπος, θα μπορούσε και από τα παράλληλα να φύγει και να πάει και στην Μυτιλήνη όπου ήταν ο ένας του αδελφός. Παρ' όλα αυτά, θεώρησε ότι πρέπει να συμβάλλει στον ελληνικό στρατό για να μπορέσει να ζήσουν επιτέλους με τους Τούρκους ή, εν πάση περιπτώσει, να ξαναβρούν την ελευθερία τους. Γιατί ήξερε ότι είχαν υποστεί πάρα πολλά δεινά από τους Τούρκους οι Έλληνες εκεί. Έτσι λοιπόν αποφάσισε να πάει να καταταγεί εθελοντικά στον ελληνικό στρατό. Ήταν γύρω στα 21-22 εκεί ετών και πήγε και κατετάγει προκειμένου να βοηθήσει όχι μόνο πολεμώντας, αλλά και επειδή ζητούσαν ανθρώπους που ξέρουν άριστα την τουρκική, γιατί μιλούσε την τουρκική και την ελληνική, και ζητούσαν για να μπορούν να βοηθήσει και στις διάφορες διαπραγματεύσεις, συνομιλίες με τον εχθρό. Το ότι ήταν Οθωμανός και ότι σαφέστατα, αν συλλαμβανότανε, θα ήταν φρικτό το τέλος του. Δεν νομίζω ότι δεν ήταν ο πατέρας μου από τους ανθρώπους που σκεφτόταν αυτό. Ήταν άνθρωπος πάρα πολύ τολμηρός, πάρα πολύ γενναίος και κυρίως έβαζε το φρόνημα και τις ιδέες πολύ πιο πάνω από τη δική του ζωή, όπως απεδείχθηκε στην πορεία. Όταν πήγε στο στρατό, ήταν ένα περιστατικό που δείχνει την ψυχοσύνθεσή του. Τον έστειλε ο διοικητής του για να πάει για μια δουλειά απλή εκεί που είχαν στρατοπεδεύσει. Και καθοδόν συνάντησε τρεις Τούρκους ένοπλους. Αμέσως κρύφτηκε πίσω από ένα λόφο και σκέφτηκε μόνος του. Πετάχτηκε μπροστά τους με το όπλο και τους είπε στα τουρκικά, φώναξε πίσω του ότι δήθεν είναι οι φυσίδροφοι του πίσω, καλύψτε με, και τους είπε πετάξτε τα όπλα γρήγορα και κατεβείτε από τα άλογα και πετάξτε τα όπλα. Οι Τούρκοι φοβήθηκαν, νέα παιδιά και αυτά, φοβήθηκαν και έπεσαν κάτω και αρχίσαν να τον παρακαλάνε να τους γλιτώσει τη ζωή. Εκείνος δεν ήταν στη μάχη, δεν είχε δεχτεί ακόμη, δεν είχε ακόμη σκοτώσει, δεν είχε πολεμήσει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Και τους λυπήθηκε γιατί εντωμεταξύ σας είπα ότι είχε πολύ καλές σχέσεις με τους Τούρκους. Τους λυπήθηκε παρότι αν τον καταλαβαίνανε ότι δεν υπάρχουν να τον ενισχύσει από πίσω θα τον σκοτώνανε. Παρ' όλα αυτά τους είπε φύγετε, χαθείτε από μπροστά μου να μην σας βλέπω. Και αυτοί εξαφανιστήκανε. Γύρισε στο στρατόπεδο με τα όπλα και τα άλογα γελώντας γιατί ουσιαστικά το θεώρησε κάτι σαν παιχνίδι και φυσικά δέχθηκε τις επιφημίες όλων. Ήταν στο 31ο Σύνταγμα Ευζώνων, φτάσανε μέχρι το Ελκύης Εχίρ. Εκεί πολέμησε στις νικηφόρες μάχες του Ελκύης Εχίρ, αλλά στις 12 Αυγούστου, πάνω στο όρος Γιλδίζ, γινόταν μία μάχη. Και τότε είδε μπροστά του 7 Τούρκους. Αμέσως λοιπόν λέει στον λογαγό του βγαίνω να τους αντιμετωπίσω. Αυτός του φοβανάζει, είσαι τρελός, θα σε σκοτώσουν, δεν υπάρχει περίπτωση να γυρίζει ζωντανός. Δεν άκουσε τίποτα, πήγε, αλλά γύρισε τραυματισμένος, βαριά τραυματισμένος, με μια σφαίρα στο πόδι, στο μυρό. Η οποία βέβαια αυτή η σφαίρα είχε διαλυθεί σε θραύσματα και είχε γεμίσει ο μυρός του θραύσματα. Τον πήγαν αμέσως στο νοσοκομείο. Εκεί φυσικά θεώρησε και ο ίδιος ότι ήταν από τις ελευθερότερες περιπτώσεις με αυτά που έβλεπε εκεί μέσα. Ήταν πάρα πολύ ο κόσμος, λίγοι το προσωπικό και λόγω πλημελούς περιποίησης του παιδιού το πόδι εξελίχθηκε σε σιψεμία. Και φυσικά με κίνδυνο να πεθάνει και τότε μεταφέρθηκε στην Αθήνα
και νοσηλεύτηκε σε αθηναϊκό νοσοκομείο για μεγάλο διάστημα με πολλές εγχειρήσεις, γιατί δεν μπορούσαν να βγουν όλα τα θραύσματα, τα οποία δεν βγήκαν και τελικά όλα. Εκεί στην Αθήνα, ενώ ακόμη συνεχιζόντουσαν οι εγχειρήσεις και μάλιστα από ό,τι έλεγε ο ίδιος από σπουδαίους χειρούργους και ήταν υπερήφανος γι' αυτό, οι οποίοι τον αντιμετώπιζαν σαν ήρωα και όχι απλά σαν ασθενή, μαθαίνει για την καταστροφή της πατρίδος του, της Μικράς Ασίας, και ότι όλο, οι Έλληνες φεύγουν από εκεί. Αμέσως σκέφτεται τους γονείς του, οι οποίοι θα ήταν μόνοι τους στη Μενεμένη. Και ενώ λοιπόν και λέει στους γιατρούς, φεύγω, δεν μπορώ με τίποτα να κάνω, πάω να σώσω τους γονείς μου. Και οι γιατροί φυσικά τον εμποδίζανε, γιατί δεν ήταν ακόμη στη θέση να φύγει. Όμως εκείνος δεν άκουσε τίποτα, γιατί ποτέ δεν άκουγε μέχρι και τα βαθιά του γεράματα. Και φεύγει. Και ενώ όλα τα πλοία ήταν γεμάτο κόσμο και ερχόντουσαν στην Ελλάδα, ένα πλοίο πήγαινε μόνο του έναν τραυματισμένο στρατιώτη. Πήγε στη Μενεμένη, βρήκε τους γονείς του, τους είπε: «Ελάτε, φεύγουμε, γιατί θα σας σκοτώσουν οι Τούρκοι». Η μητέρα του υπάκουσε, γιατί, αλλά ο πατέρας του είπε ότι εμένα δεν θα με πειράξουν. Ήταν ουσιαστικά προύχοντας εκεί, γιατί είχε κτήματα και τον αγαπούσαν όλοι οι Τούρκοι, γιατί τους έδινε δουλειές και του λέγανε: «Μη φύγεις και θα σε βοηθήσουμε». Αλλά το ίδιο βράδυ όμως που μπήκαν οι στρατιώτες μέσα και πήγε στην πλατεία για να τον εκτελέσανε στην πλατεία εν ψυχρό. Ήρθε με τη μητέρα του εδώ πέρα και μάλιστα το μόνο που έφερε η μητέρα του, έκρυψε κάτι λίρες εκεί και έφερε μόνο μία την εικόνα της Αγίας Παρασκευής. Παρασκευή τη λέγανε και εκείνη, Παρασκευή λένε και μένανε, και μόνο από τη Μενεμένη, πιστεύοντας ότι θα ξαναγυρίσει. Ήρθανε χωρίς τίποτα. Οι πρώτες μέρες περάσανε από εδώ και από εκεί, ούτε περιφερόντουσαν, μέχρι που μάθανε κάποια στιγμή ότι φτιάχνονται προσφυγικά σπίτια στη Νέα Ιωνία και πήγανε και εγκατασταθήκανε σε ένα από αυτά. Η μητέρα του, πολύ εργατική γυναίκα, πάρα πολύ εργατική γυναίκα, στα πρώτα βήματα φυσικά έπρεπε, δεν είχαν τίποτα, ούτε χρήματα ούτε τίποτα. Με πολύ μικροδουλειές αγόρασε ένα τσουκάλι μεγάλο και άρχισε η μητέρα του να φτιάχνει γλυκά του κουταλιού και εκείνος να τα βάζει σε κουτάκια και να πηγαίνει στην Αθήνα να τα δίνει σε μεγάλα ζαχαροπλαστεία, σε πολύ μεγάλα ζαχαροπλαστεία, γιατί ήταν πολύ καλή ποιότητα στα γλυκά. Η εικόνα της Αγίας Παρασκευής είχε ταλέπορη όλοι οι πρόσφυγες και πολλοί θρήσκοι ερχόντουσαν να προσκυνήσουν. Γι' αυτό ο πατέρας μου με τα ίδια του τα χέρια στην αυλή του προσφυγικού σπιτιού έφτιαξε μια εκκλησούλα και έβαλε μέσα την εικόνα και όλος ο κόσμος εκεί της περιοχής ερχόταν να προσκυνήσει την Αγία Παρασκευή. Φόρεσε και ο ίδιος στολή και έφτασε πολύ ψηλά. Όμως όταν κοιτάζει τις φωτογραφίες του πατέρα του που πήγε ανήλικο στον πόλεμο και γύρισε σακατεμένο στα 21 του χρόνια, ο κύριος Γιάννης Κοντογεώργης ξαναγίνεται το αγόρι που άκουγε με θαυμασμό τις ιστορίες από τη Μικρασία. Ο πατέρας μου είχε πάει εθελοντής στην Εθνική Άμυνα. Τώρα πώς τον πήρανε, είχε γεννηθεί το ένα. Άρα όταν κατετάγει πρέπει να ήταν 16-17 χρονών. Εν πάση περιπτώσει τότε φαίνεται στρατιώτες θέλανε, τον πήρανε. Πολέμησε στο μακεδονικό μέτωπο και εν συνεχεία όλη τη Μικρά Ασία. Είχε έρθει να δουλέψει στην Αθήνα. Πότε ήρθε δεν ξέρω. Πάντως όταν έφυγε για να καταταγεί ήταν σε κάποιο μαρμαρογλυφείο. Είχε τραυματιστεί 3 φορές. Κάνοντας βολή εναντίον αεροπλάνου, είχε τραυματιστεί κάτω από την αμασκαλή. Αλλά φαίνεται δεν του πήρεξε τίποτα. Το δεύτερο ήταν ένα βλήμα το οποίο τον πήρε ξύστα εδώ. Έχει μια βαθιά ουλή, άμα σήκωνε το μαλλί φαινότανε. Και η τρίτη φορά που τραυματίστηκε ήταν, φαίνεται, στην υποχώρηση. Από θράψμα ο βίδος του είχε θρηματίσει εδώ το βραχίωνα. Με ένα πρόχειρο επίδεσμο τον κουβάλαγε ένας φίλος του και συμπολεμιστής του. Αυτός τον έσωσε και μάλιστα κατά σύμπτωση λεγόταν και Σωτήρης αυτός. Ήταν από το Αγρίνιο, τον έλεγε πάντα Σωτήρης Μάλκος, θυμάμαι τον επίθετό του. Όπως τον βοηθούσε για να προχωρήσει,
περνούσε κάποιο αυτοκίνητο, το σταμάτησε ο φίλος του που τον βοηθούσε να προχωρήσει, τον έβαλε πάνω και έτσι βρέθηκε στη Σμύρνη, πήγανε και από εκεί έφυγε. Τον ρώτησα κάποτε, μπαμπά, γιατί ήταν σκοπευτής Πολυβόλου. Έχει σκοτώσει πολλούς Τούρκους. Και μου λέει, παιδί μου, δεν ξέρω. Έχω ρίξει χιλιάδες σφαίρες, αλλά δεν ξέρω και καλύτερα που δεν ξέρω. Και πολλές φορές ήταν επικριτικός κατά συναδέλφων του, οι οποίοι εφέρονται ομοιωτικά, απρεπώς, στους ντόπιους. Αυτό κατ' επανάληψη. Θυμάμαι που τον είχα ακούσει να λέει. Ήρθε εδώ, ήταν στο νοσοκομείο κάμποσο καιρό, βεβαίως τότε δεν υπήρχαν ούτε αντιβιωτικά ούτε τίποτα. Θέλαν μάλιστα να του κόψουν το χέρι και επέμενε, τσακώθηκε με τον γιατρό, του είπε μην τολμήσει να μου κόψει το χέρι. Και έμπασε τόσο, κάποτε έκλεισε η πληγή και μπορούσε να χρησιμοποιεί μερικό στο χέρι του με μηχάνημα. Δεν είναι με κουμπιά, είχε εδώ μία άρθρωση, έπιανε εδώ το βραχίωνα και μετά επάνω στον ώμο και με λουρού γύριζε και έδαινε μπροστά. Αυτό βέβαια το έκανε η μητέρα μου κάθε πρωί. Έπαιρνε αναπηρική σύνταξη. Νομίζω ότι ήταν 600 δραχμές και επειδή το ποσό αυτό δεν ήταν αρκετό για να ζήσει μια οικογένεια, του είχε παραχωρηθεί και η εκμετάλλευση του κηλικίου του Υπουργείου Υγείας και Πρόνοιας, μου φαίνεται. Είχα ακούσει αμέτρητες ιστορίες. Η μητέρα μου τα βράδια που ήθελε να ασχοληθεί με τα μπαλώματά της και τα λοιπά, έπρεπε τεχνιέντος να τον φέρει κάτι για τον πόλεμο, οπότε ήταν αστήρευτη η πηγή διηγήσεων. Θυμάμαι που έλεγε πόσο δύσκολη ήταν η σκοπιά τη νύχτα, την ώρα που οι άλλοι κοιμότανε, διότι άκουγες ένα θόρυβο, μπορεί να ήταν κάποιο ζώο, κάποιο κάτσικα η οποία, και δεν ήξερες τώρα τι είναι. Είναι κάποιος θόρυβος συμπτωματικός ή είναι ο εχθρός ο οποίος έχει έρθει. Και έμενες ώρα μετεταμένη την προσοχή για να δεις τι τελικός είναι, γιατί αν πυροβολούσες θα σηκωνόταν όλοι, θα παίρναν τα όπλα και θα πυροβολούσαν στην κατεύθυνση, ας πούμε, του υποτιθέμενου εχθρού. Όταν κηρύχθηκε ο πόλεμος του 40, πήγα με ένα φίλο μου κάτω στο σχολείο, στο δεύτερο γυμνάσιο, Αχαρνών και Χέιδεν. Μας διώξαν, μας είπαν δεν γίνουν μαθήματα, θα πληροφορηθείτε από το ραδιόφωνο. Γύρισα σπίτι. Το τι γινόταν είναι κάτι το απερίγραπτο, όποιος δεν το έζησε. Η Αθήνα λες και είχε πανηγύρι. Ο κόσμος μόνο που το τραγουδούσε, χορεύανε. Ένα πράγμα. Περάσαμε από τη σχολή Ευελπίδων με το φίλο μου, ήταν ο δρόμος μας. Οι Ευελπίδες τραγουδούσανε, πετούσαν τα τετράδια και τα μολύβια τους από τα παράθυρα. Γύρισα λοιπόν σπίτι και διηγούμην τα της ημέρας έτσι όπως τα είχαμε περάσει. Ο πατέρας μου άρρωστος από καρκίνο, καθότανε καθιστός στο κρεβάτι, έλεγα αυτά και τον βλέπω κάποια στιγμή δακρυσμένο.
Του λέω, γιατί η μαμά φοβήθηκε. Έβαλε το χέρι του έτσι, με έπιασε. Όχι, αγόρι μου, λέει, δεν φοβήθηκα. Λυπάμαι που δεν είμαι καλά να πάω μια φορά ακόμα στον πόλεμο. Πέθανε αρχές του 41. Ήταν, δεν ήταν 40 χρόνο. Όπως είπα, του είχαν δώσει την εκμετάλλευση του κηλικίου του Υπουργείου Προνοίας, Υγείας και Πρόνοιας. Πήγαινα πολλές φορές, βοηθούσα λίγο. Ήταν ένας υπάλληλος ο οποίος με ήξερε, με χαιρέτησε. Ήρθε μετά ένας άλλος υπάλληλος, κάτι να πάρει, τσιγάρα, ξέρω. Και ο υπάλληλος που μη ξέρε, με σύστησε στον καινούριο. Λέει, ο νεαρός είναι γιος του Μακαρίτη, του Νίκου. Μου λέει, χαίρομαι πολύ, παιδί μου, έχω να σου πω ότι πρέπει να είσαι υπερήφανος για τον πατέρα σου. Εγώ ήμουν αξιωματικός και τον είχα στη δύναμή μου. Ήτανε ένα γενναίο παλικάρι και σεμνός αγκόπερα. Είμαστε τα ξακουσμένα, τα γερά κι ανδριωμένα της Ελλάδος μας παιδιά. Τη φωνή της πάντα ακούμε και αξένια στα πετούμε με ένα βότο στην καρδιά. Σκλαβωμένη να μην μείνει η αδελφική καμία γη ελληνική κι ο εχθρός που θα προβάλλει μόλις τα φάλι θα ακούσει μια φωνή. Σε καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Ο καθένας τους λιοντάρι, οι ψωλιάδες κι οι φαντάρι ξακουσμένοι συντροφιά. Καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Όπου παίζουν με το βόλι και θα πούμε μες στην πόλη, μες στην Αγία Σοφιά. Μία και μόνη φωτογραφία του παππού του από το μέτωπο όθησε τον Ηλία Μαγκλίνη να κάνει το δικό του ταξίδι αναζήτησης στους τόπους όπου έγιναν όλα. Και όταν επέστρεψε αποφάσισε να γράψει ένα βιβλίο που να μιλάει για όλους τους πολεμιστές του 22. Τον πατέρα του πατέρα μου, τον παππού από τη μεριά του πατέρα μου, δεν τον γνώρισα ποτέ, ο Νίκος ο Μαγκλίνης. Δολοφονήθηκε το 1944 στο Αγρίνιο, στο πλαίσιο εμφυλιακών εκαθαρίσεων. Είναι μια ιστορία, ένα τραύμα οικογενειακό για το οποίο αναφέρομαι στο προηγούμενο βιβλίο μου, είμαι όσο έχω ξεχάσει. Ο παππούς αυτός όμως, ο Νίκος ο Μαγκλίνης, είχε ένα άλλο κομμάτι συνδεδεμένο με την ελληνική ιστορία που με ενδιέφερε πολύ, το οποίο είχε να κάνει με την μικρασιατική εκστρατεία. Ήταν στρατιώτης στη Μικρά Ασία. Μεγάλωσα με κάποιες ιστορίες, ελάχιστες όμως. Τα παιδιά τον έχασαν, ο πατέρας μου ήταν 15, η μεγαλύτερη του κόρη, η μεγαλύτερη του αδελφή και κόρη του Νίκου Μαγκλίνη 19, οπότε λίγα πράγματα συγκράτησαν. Εμένα όμως μου είχε μείνει, οι ιστορίες που είχα ακούσει μου είχαν μείνει και ήθελα να μάθω περισσότερα. Δεν ήξερε όμως κανείς τίποτα, δεν ήξερε σε ποια μονάδα ήταν, δεν ήξερε από ποια μέρη πέρασε. Άκουγα για Εσκή Σεχίρ, για Αφιόν Καραχισάρα, αλλά αυτό δεν έλεγε κάτι το ιδιαίτερο. Οπότε κάποια στιγμή, πριν από περίπου 12 χρόνια, πήγα στη Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού και τους είπα ότι έχω ένα παππού που ήταν φαντάρο στη Μικρά Ασία. Πώς μπορώ να μάθω τα βασικά, σε ποια μονάδα ήταν, ας πούμε. Και μου είπαν να αποταθείτε στο στρατολικό γραφείο της περιοχής του για 90 χρόνια ο στρατός. Κρατάει εκεί τα στοιχεία κάθε κληρωτού και μετά τα μεταφέρουν στα γενικά αρχεία του στρατού στο Γουδί. Ο στρατός δεν πετάει ποτέ τίποτα. Ήμουνα μέσα σε αυτό το όριο, οπότε απέστειλε ένα μήνυμα στο στρατολογικό γραφείο Μεσολογγιού. Εκεί είχε γεννηθεί στην περιοχή του έξω από το Μεσολόγγιο ο Νίκος Μαγκλίνης. Και πράγματι μετά από 15 μέρες έλαβα ένα τηλεφώνημα και μου λένε: έχω το φάκελο του παππού σας εδώ. Αυτό ήταν η αρχή. Με ένα πιστοποιητικό κυτέρων συγγενών ήρθε αντίγραφο του φακέλου. Το πιστοποιητικό τύπου Α που έχουν όλοι όσοι έχουν υπηρετήσει. Απλά οι άνθρωποι που υπηρέτησαν τότε υπήρχε μια ιδιαιτερότητα. Και έτσι ανακάλυψα κάποιους σταθμούς, χρονιές και σημεία σταθμούς στην στρατιωτική του θητεία. Για παράδειγμα, ανακαλύπτω ότι παρουσιάζεται στις 6 Μαρτίου του 1919 στην Πάτρα, στην τρίτη μεραρχία.
για 2 χρόνια, υπηρέτησε για σχεδόν 5 τελικά. 1919 Μάρτιο, καταλαβαίνετε τι σημαίνει, το Μάιο ο στρατός πάει στη Σμύρνη. Τα πράγματα εξελίσσονται με έναν πολύ δραματικό τρόπο για όποιον είναι στρατεύσιμος εκείνη την περίοδο. Ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι στα διάφορα που ανακάλυψα σε αυτό το έγγραφο ήταν ότι προήχθη επανδραγαθία σε Λοχία. Αυτό πρέπει να συνέβη, επειδή η ημερομηνία είναι Νοέμβριο του 1921, πρέπει να συνέβη, όπως με συμβούλευσαν άνθρωποι που ξέρουν από το Τμήμα Ηθικών Αμοιβών του ΓΕΣ στις επιχειρήσεις του Σαγκάριου, στην εκστρατεία προς την Άγκυρα τον Αύγουστο του 1921. Εδώ ήταν που σκάλωσα, ήθελα πάρα πολύ να μάθω γιατί. Τι έκανε. Έκανε κάτι με κίνδυνο της ζωής του. Αλλά, δηλαδή, έσωσε τραυματίες κάτω από πυρά, εξουδετέρωσε κάποιο εχθρικό πολυβολείο. Ήθελα να... Κάποια ημερήσια διαταγή περίμενα να βρω για να... που να περιγράφει το γεγονός. Αυτό δεν το κατάφερα. Δεν κατάφερα να βρω. Ήτανε... Γιατί καταλαβαίνετε ότι στην υποχώρηση το 1922 προσπαθούσαν, όπως μου είπανε κάποιοι απόστρατοι εξωματικοί, να σώσουν τα τομάρια τους. Πολλά έγγραφα χάθηκαν. Έτσι ξεκίνησε αυτή η έρευνα και ξεκίνησε το μόνο που υπήρχε στο σπίτι πέρα από αυτές τις σκόρπιες διηγήσεις ήταν μια φωτογραφία. Μια φωτογραφία ομαδική με άλλους συναδέλφους του, επίσης βαθμοφόρους υπαξιωματικούς, χωρίς καμία ένδειξη, χωρίς τίποτα. Με αυτή τη φωτογραφία και μετά με αυτό το χαρτί το έγγραφο ανακάλυψα, για παράδειγμα, ότι είχε υπηρετήσει στο 239 Σύνταγμα Ευζώνων και παρακολουθώντας την πορεία και τη δράση της μονάδας μπόρεσα να στοιχειοθετήσω σε ένα βαθμό τουλάχιστον τι μπορεί να είδε και τι μπορεί να πέρασε. Όλη αυτή η αιμονή πήρε μια άλλη διάσταση όταν ταξίδεψα το 2012 στην Τουρκία, πήγα με αεροπλάνο στη Σμύρνη και μετά με τουρκικά κτέλ ταξίδεψα μέχρι το Αφιόν Καραχισάρ, στο Εσκί Σεχίρ, Προύσα και κατάληξε Κωνσταντινούπολη. Έμενα 3-4 μέρες σε κάθε πόλη και έβλεπα κατά κάποιο τρόπο το τότε και το τώρα. Μιλούσα με ντόπιους, στο βαθμό που αυτό ήταν εφικτό, γιατί δεν ήταν εύκολο να βρεις ντόπιους που να μιλάνε αγγλικά. Δυστυχώς δεν μιλάω τουρκικά. Ήταν μια πολύ συναρπαστική εμπειρία. Πράγματα που ήταν πάρα πολύ οικεία και από διηγήσεις, αλλά και λόγω κουλτούρας. Αλλά και πολλά που ήταν ανίκια, βέβαια. Και όλο αυτό το υλικό μετασχηματίστηκε σε ένα βιβλίο που θα κυκλοφορήσει στις 23 Ιουνίου που λέγεται «Το μόνον της ζωής τους ταξίδι», όπου ουσιαστικά είναι η ιστορία του παππού, αλλά κανέναν δεν ενδιαφέρει τι έκανε ο δικός μου παππούς, είναι η ιστορία κατά κάποιο τρόπο του κάθε Έλληνα στρατιώτη τότε. Η εμπειρία του να είσαι στρατιώτης στη Μικρά Ασία εκείνη την περίοδο. Γύρω από αυτό είναι το βιβλίο και ο τίτλος που παραπέμπει στο γνωστό δείγμα του Βυζινού αφορά στην εξής διαπίστωση. Ότι οι άνθρωποι αυτοί, με εξαίρεση κάποιους ελάχιστους μεγαλοαστούς, με εξαίρεση ναυτικούς ή μετανάστες, το μόνο ταξίδι που έκαναν, ο παππούς μου ήταν ένας από αυτούς, ήταν εκεί. Το μόνο ταξίδι που έκαναν στη ζωή τους ήταν για να σκοτώσουν και να σκοτωθούν. Όσοι επέστρεψαν πίσω, επέστρεψαν στα χωριά τους, στις πόλεις τους, εκεί από όπου προήλθαν δηλαδή. Δεν ξανά έκαναν ποτέ κανένα άλλο ταξίδι. Αυτή η διαπίστωση έτσι. Και σε αντιδιαστολή με το δικό μου ταξίδι αναψυχής 100 χρόνια σχεδόν μετά, έπαιξε ένα ρόλο έτσι αντιστοιχτικό στην όλη διήγηση και πραγμάτευση του θέματος. Οπότε ήταν ένα ταξίδι στη μνήμη που ξεκίνησε από το τίποτα, αλλά οποιοδήποτε μπορεί, αν θέλει, να ανακαλύψει κάποιος προγονός του που υπηρέτησε είτε στους Βαλκανικούς είτε στη Μικρά Ασία, είτε αργότερα, να έχει αυτό το χαρτί που μπορεί να μην λέει πάρα πολλά, αλλά λέει πράγματα ενδεικτικά. Η Μικρασιατική Εκστρατεία είναι η μεγαλύτερη στρατιωτική επιχείρηση, την οποία αναλαμβάνει η Ελλάδα από την ίδρυσή της 100 χρόνια πριν. Είναι ένα τεράστιο εγχείρημα, κάτι το οποίο ενδεχομένως ξεπερνάει τις δυνατότητες της Ελλάδας και μάλιστα ο ίδιος ο Βενιζέλος, αυτό το οποίο έλεγε είναι πολύ απλό. Ότι μόνοι μας δεν μπορούμε να τα βάλουμε με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μόνοι μας δεν μπορούμε να φέρουμε εις πέρα στο μικρασιατικό εγχείρημα. Μόνο με ισχυρές συμμαχίες. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο το είχε εξασφαλίσει ήδη από τις αρχές δεκαετίας του 1910. Δηλαδή τη σύμπλευση και τη συνεργασία με τη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία.
η Ελλάδα, ο κόσμος, το 1919 υποδέχεται πολύ θετικά την είδηση της έναρξης μικρασιατικής εκστρατείας. Τόσο η Βενιζελική όσο και τη Βενιζελική συμφωνούν στη μικρασιατική εκστρατεία. Εδώ υπάρχει και μία παρανόηση. Υπάρχει μια γενική εντύπωση ότι η αντιβενιζελική παράταξη δεν ήθελε τη μικρασιατική εκστρατεία. Ότι δηλαδή πριν από τις εκλογές του 20 μάλιστα είχε υποσχεθεί στους Έλληνες, στους ψηφοφόρους, ότι αν κέρδιζε τις εκλογές, κάτι το οποίο τελικά συνέβη, θα αποχωρούσε ο ελληνικός στρατός από τη μικρασιατική, από τη Μικρά Ασία. Θα τερμάτισε δηλαδή τη μικρασιατική εκστρατεία. Κάτι τέτοιο δεν ισχύει, διότι και η Βενιζελική και η αντιβενιζελική υποστήριζαν τις διεκδικήσεις Ελλάδας στη Μικρά Ασία και από εκεί και πέρα, με το που έγινε και η πολιτική αλλαγή του 1920, μετά τον Νοέμβριο του 1920, οι αντιβενιζελικές κυβερνήσεις συνέχισαν την πολιτική από εκεί που την είχε αφήσει ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Παρά το γεγονός ότι οι Έλληνες πολεμούσαν ήδη για 7 χρόνια, από τον πρώτο Βαλκανικό πόλεμο το 1912 μέχρι και το τέλος του Παγκοσμίου Πολέμου, παρόλα αυτά είναι διατεθειμένοι και πρόθυμοι να σπεύσουν στο μέτωπο, στο μικρασιατικό μέτωπο, προκειμένου να κάνουν το πατριωτικό τους καθήκον. Υπάρχει κόπωση, υπάρχουν αντικειμενικές δυσκολίες, υπάρχουν κοινωνικές αναταραχές στην Ελλάδα το 1919. Παρόλα αυτά όμως, σε γενικές γραμμές, η πλειοψηφία του κόσμου συμμετέχει σε αυτήν την τεράστια επιχείρηση για την επίτευξη της εθνικής ολοκλήρωσης του ελληνισμού. Στη Μικρά Ασία, σκεφτείτε, στη μικρασιατική εκστρατεία το αποκορύφωμα είναι 250.000 στρατιώτες. Συνολικά πρέπει πάνω από 700.000 Έλληνες να πήγαν στο μικρασιατικό μέτωπο. Και βέβαια είχαμε πολλές απώλειες, πολλούς νεκρούς, πολλούς τραυματίες. Σκεφτείτε, για τα μεγέθη της Ελλάδας είναι ένας πολύ μεγάλος αριθμός. Ο θαυμασμός του για το θείο του που πολέμησε αλλά και φωτογράφησε στη Μικρά Ασία είναι απέραντος. Ο κύριος Νίκος Καρακώστας θέλησε πολύ να μας μιλήσει για τον άνθρωπο εκείνο, που μάλλον ήταν πρωτοποριακός για εκείνα τα χρόνια. Είμαι υπερήφανος που είχα θείο τον Κωνσταντίνο Καρακώστα, ένα άνθρωπο εκκεντρικό, ο οποίος πολέμησε στη Μικρά Ασία και κατέγραψε πάνω στο αεροπλάνο φωτογραφίες καταπληκτικές, οι οποίες θα μείνουν κλασικές και βοηθούν τις επόμενες γενιές να μάθουν ορισμένα πράγματα τα οποία ιστορικά και τους ερευνητές. Η οικογένεια Καρακώστα αρχίζει από πάρα πολύ παλιά. Ένας προπάπους μας ήταν ο Λίσταρχος Καρακώστας, ο οποίος έφυγε από τον Όλυμπο και πήγε στην Κάριστο. Η καταγωγή της οικογένειάς μας είναι από την Κάριστο και φεύγοντας από τη... ήρθε και έκανε το λίσταρχο στην Όχη, στο βουνό της Όχης, και, και είχε τέτοια τρομοκρατία προκαλέσει στους κατοίκους που οι κάτοικοι ζητήσαν τη βοήθεια των Τούρκων, επί τουρκοκρατίας αυτό. Αυτό το λέω γιατί γαλουχήθηκε και ο θείος μου με τέτοιου είδους παραστάσεις και τέτοιου είδους ιστορικά. Ήταν δηλαδή η εποχή πολύ πριν από τον Ταβέλη. Ο πατέρας του, ο παππούς μου, ο Νικολής ο Καρακώστας, ήρθε από ό,τι λένε, που μεγάλωσε με ένα κερί προσπαθώντας να διαβάσει. Και όλα αυτά τα λέω γιατί η μετέπειτα γνώση και η μετέπειτα εκπαίδευση των παιδιών και του θείου μου, του Ντίνου, του Καρακώστα, είχε να κάνει με ένα πεφωτισμένο και πάρα πολύ έξυπνο, έναν ιδιοφυή πατέρα. Ο πατέρας του είχε 6 παιδιά. Ο θείος του Ντίνος ήταν ο τελευταίος, ο οποίος θα γεννήθηκε το 1898. 1898, εκεί πέρα θα γεννήθηκε. Γιατί στην μικρασιατική καταστροφή ήταν 22 χρόνων αυτά. Ο παππούς μου ήρθε απάβτωχος από την Κάριστο στην Αθήνα. Έκανε ένα μικρό εμπορικό κατάστημα, στην αρχή στη Ραφίνα, μετά το έκανε στην Αθήνα και έκανε το μεγαλύτερο χοντρεμπόριο
όλης της Αθήνας. Ήταν ένας πολύ, πάρα πολύ γνωστός έμπορος μετά από χρόνια. Όταν ο παππούς μου παρέλυσε από ζάχαρο, πήγε στην Παναγία της Τίνου μαζί με την οικογένειά του, άρα και ο θείος μου ο Ντίνος έκανε 2-3 χρόνια στην Τίνο σαν μαθητής. Γυρίζοντας πίσω, δούλεψε και αυτός, σπούδασε εμπορικά και μετά δούλεψε στο κατάστημα σαν νέος, μέχρι που έγινε η μικρασιατική καταστροφή. Οπότε τότε κατετάγη και πολέμησε και κατέγραψε πάρα πολλές ιστορικές εικόνες με τη μηχανή του. Είχε μία μηχανή Kodak, η οποία ήταν πάρα πολύ μανιώδης, εμφάνιζε μόνος του όλα αυτά. Συγχρόνως όμως ήταν και μουσικός. Και τι έκανε. Κάθε φορά που έπαιζε πιάνο θυμόταν το αεροπλάνο. Πώς πέταγε με το αεροπλάνο. Κάθε φορά που ήταν στο αεροπλάνο θυμόταν τον Μπετόβεν. Με τον Μπετόβεν νόμισε ότι έμοιαζε πάρα πολύ. Ήταν κουφός και όλα στο τέλος της ζωής του. Και έζησε λοιπόν αυτά που μας έλεγε λοιπόν για τη μικρασιατική καταστροφή. Ήταν ότι κινδυνεύανε, ότι τρελαιόταν όταν βρισκόταν στο αεροπλάνο, δηλαδή πετούσε και με το σώμα και με την ψυχή του, πετούσε, ήταν πάρα πολύ ωραία και αδειμονούσε πότε θα ξαναγίνει μια πτήση. Καθόταν με τη μηχανή και κινηματογραφούσε διάφορα σκηνές και μετά βεβαίως πάρα πολλά πράγματα τα οποία υπάρχουν στα άλμπουμ τα οποία έχει αφήσει. Είναι σκοτωμένοι στρατιώτες Μικρασία, πάρα πολλές σκηνές, πάρα πολύ σκληρές και πολύ οδυνηρές. Τελειώνοντας αυτό, πήγε στην Αμερική και για να κάνει την τύχη του. Και εκεί έμαθε τα καινούργια συστήματα για φωτογραφικές μηχανές και όλα αυτά. Και γύρισε και με ένα γραμμόφωνο με κλασική μουσική πάρα πολύ είχε. Και έπαιζε με τα Μανία, γνώρισε το Σαλιάπιν το βαρύτονο, γνώρισε ανθρώπους πολλά και ήρθε εδώ και μετά έκανε μια ζωή πάρα πολύ. Ήταν τρομερός ορειβάτης, κατέγραψε όλα τα μονοπάτια της Πάρνηθας και έκανε χάρτες. Κατέγραψε τα μονοπάτια της Όχης στην Κάριστο, όλα αυτά και έζησε μια ζωή περιπετειώδη, παντρεύτηκε 3 φορές. Του είχε αφήσει και μια πικρία η καταστροφή που έπαθε στο τέλος, του είχε μείνει αυτά, αλλά ήταν άνθρωπος άφοβος, ο οποίος αν ήταν θα ξαναπήγαινε πάλι να ξαναπολεμήσει. Ήταν άνθρωπος με τρομερή μυϊκή δύναμη και τρομερές ανησυχίες και ήταν υπερήφανος που έλαβε μέρος και ότι έδωσε κάτι από τη δική του προσωπική εμπειρία και το ταλέντο του το φωτογραφικό για να μείνουν αυτό και γι' αυτό έκανε αυτά τα άλμπουμ για να μπορέσει να μείνει. Από εκεί και πέρα λεπτομέρειες δεν μου είπε ποτέ για τον πόλεμο. Πολέμησε κιόλας και ήταν φωτογράφος, κινηματογραφικής δεν ήταν. Ήτανε πολεμιστής και μάλιστα ήταν πολύ υπερήφανος γιατί ήταν βενιζελικός όπως σε όλη η οικογένειά μας. Και πολέμησε με πολύ μεγάλη γενναιότητα και οι φωτογραφίες που πήρε πάρα πολλές ήταν παρακινδυνευμένες αλλά ήταν άνθρωπος του κινδύνου, δηλαδή ήταν άνθρωπος που ρισκάριζε τη ζωή του γιατί του άρεσε το ρίσκο. Οι φωτογραφίες του είναι σπουδαίες, διότι καταρχήν είναι μοναδικές. Δηλαδή κανείς άλλος δεν ήταν φωτογράφος εκεί. Ναι. Είναι μοναδικές φωτογραφίες και έχει και από την άλλη την υποχώρηση και την καταστροφή έχει καταγράψει αυτός, θα την έχουν καταγράψει και άλλοι, αλλά αυτός την έχει καταγράψει με το δικό του μάτι. Και επειδή ήταν μάτι φωτογραφικό, έχει μεγάλη σημασία το πώς κανείς βλέπει τα πράγματα ως φωτογράφος και ως άνθρωπος. Από την άλλη μεριά, το ότι έπαιρνε ρίσκα και πήγαινε και του άρεσε ο κίνδυνος, αυτό συνετέλεσε στο να κάνει πράγματα τα οποία άλλοι δεν θα μπορούσαν να τα έχουν κάνει.
επί τη ευκαιρία θα ήθελα να ευχαριστήσω το κανάλι της Βουλής και την κυρία Δικιάκου για αυτή την πολύ συγκινητική και ανθρώπινη επικοινωνία μέσω της Βουλής για έναν άνθρωπο ο οποίος αν δεν ήταν το κανάλι της Βουλής θα είχε ξεχαστεί. Και κατά κάποιο τρόπο τέτοιοι άνθρωποι πρέπει να μένουν για πάντα γιατί δώσαν την ψυχή τους και το ταλέντο τους για κάτι που έχει να κάνει κατευθείαν με την ψυχή της Ελλάδας. Υπάρχουν πολλοί χαρακτηριστικές φωτογραφίες από επετείους ή από γιορτές. Αυτές αποτελούν ένα μεγάλο μέρος των αρχείων που διαθέτουμε. Δηλαδή η γιορτή του Πάσχα, θεατρικές παραστάσεις, βασιλόπιτα στο μέτωπο, σκηνές με θεατρικές παραστάσεις και μουσικές παραγωγές. Κυρίως ιδιώτες φωτογράφοι από τις περιοχές της Μικράς Ασίας, οι οποίοι πρόθυμα και για επαγγελματικούς λόγους βεβαίως πήγαιναν κοντά στους στρατιώτες για να μπορούν να στείλουν αυτό το ενθύμιο στις οικογένειές τους. Από αυτές τις φωτογραφίες τυπώθηκαν και κάρτ ποστάλ, τα δελτάρια, τα οποία όπως αργότερα και την περίοδο του 40, του πολέμου του 40 ήταν πολύ χαρακτηριστικά, ήδη υπήρχαν από την εκστρατεία στη Μικρά Ασία. Τα δελτάρια με τους στρατιώτες και κάποια κείμενα ενθυματικά για τις οικογένειές τους. Υπάρχουν φωτογραφίες οι οποίες αποτυπώνουν πραγματικά τη φρίκη του πολέμου. Είναι φωτογραφίες πάρα πολύ σκληρές, είναι φωτογραφίες που ίσως τις χρησιμοποιούσαν για να αποδείξουν κάτι αν χρειαστεί. Αυτό όμως που εμένα μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση, επειδή εμείς στη Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού, στο Γενικό Επιτελείο Στρατού, τηρούμε τα αρχεία όλων των πολεμικών περιόδων. Από μονάδες και σχηματισμούς του στρατού. Τα αρχεία αυτά έχουν κυρίως έντυπο υλικό, δηλαδή ημερολόγια, αναλυτικά ημερολόγια της κάθε μονάδας και έγγραφα υποστηρικτικά όλης της διαδικασίας των επιχειρήσεων. Ενώ όλα αυτά υποστηρίζονται από χάρτες, σχεδιαγράμματα, σκαρυφήματα, η φωτογραφία δεν έχει ρόλο, δεν έχει θέση σε αυτή την καταγραφή του αρχιακού υλικού. Το σκέφτηκα και εγώ μετά ότι θα μπορούσε ο αξιωματικός που γράφει το ημερολόγιο της μονάδας να επισυνάψει κάποιες φωτογραφίες. Και όμως αυτό μου κάνει εντύπωση ότι δεν γίνεται, δεν συμβαίνει. Οι φωτογραφίες είχαν, θεωρώ, άλλο ρόλο. Δηλαδή το ρόλο της αποτύπωσης ξέρουμε ότι κάθε σχηματισμός είχε σκοπό στο τέλος κάθε μήνα να συγκεντρώσει τις φωτογραφίες που είχε λάβει κατά τη διάρκεια της περίοδου αυτής και να δημιουργήσει ένα λεύκωμα. Και αυτό το λεύκωμα το έπαιρναν οι αξιωματικοί ως ενθύμιο. Είναι αρκετά λευκώματα που έχουν διασωθεί. Έγινε μία έκθεση με τις φωτογραφίες αυτές τον Ιούνιο του 22, μία πολύ μεγάλη έκθεση στο Ζάπιο, χωρισμένη σε θεματικές. Ένα από τα σημαντικά θέματα ήταν η παρασημοφόρηση των σημαίων στο μέτωπο ή η παρουσία του βασιλέως. Άλλη χαρακτηριστική φωτογραφική ενότητα είναι οι φωτογραφίες εκείνες που αφορούν αρχαιολογικά ευρήματα. Ευρήματα και από την κλασική περίοδο και της Βυζαντινής περίοδου και νεότερα, στα οποία ιδιαίτερη βαρύτητα έδωσαν και αρχαιολογικές σχολές εκείνη την περίοδο, αλλά και ο στρατός. Συγκεντρώθηκαν όλα αυτά ως τεκμήρια απόδειξης της συνέχειας του ελληνισμού σε εκείνες τις περιοχές. Είναι συγκινητικό όλοι οι άνθρωποι αυτοί που μας αφηγήθηκαν τις ιστορίες των προγόνων τους, έγιναν κάτι σπουδαίο συνεχίζοντας, αν και κατάγονται όλοι από απλούς ανθρώπους, με εξαίρεση βέβαια τους Μαζαράκηδες Ενιάν, που είναι ειδικά από την οικογένεια Ενιάν, είναι μια τεράστια οικογένεια από τις μέρες του πολέμου κατά των Οθωμανών. Είχατε τη χαρά εσείς την ιστορία την οικογενειακή σας, του παππού σας, να την βάλετε σε αυτό το πολύ όμορφο βιβλίο «Μικρασιατική εκστρατεία, εικόνες και μνήμες» από τη συλλογή φωτογραφιών του Γιώργου Κουμουτσάκου, του παππού Γιώργου Κουμουτσάκου. Οι 86 φωτογραφίες λοιπόν είναι όλες εδώ μέσα? Είναι όλες. Είναι όλες σε διάφορα μεγέθη και τα γράμματα που υπάρχουν σε κάποιες είναι τα δικά του? Θα σας πω, αυτά τα γράμματα έχουν μια ενδιαφέρουσα ιστορία. Πίσω από κάθε φωτογραφία ο παππούς έχει γράψει τι ακριβώς απεικονίζεται. Όμως με την πάροδο των χρόνων, με το δικό του χαρακτήρα, με ένα από αυτά τα μικρά πενάκια τότε, με το μελάνι, είναι πολύ λεπτά οι χαρακτήρες και με το χρόνο είχαν και λίγο αλλοιωθεί. Ο πατέρας μου, παραλαμβάνοντας αυτές τις φωτογραφίες, με ένα μεγάλο μεγενθητικό φακό, διάβαζε ακριβώς τι γράφει. Και τι έκανε? Με τα δικά του μεγάλα και καθαρά γράμματα, τα οποία δεν θα ξεχάσω ποτέ, έχει κάνει μικρές
σειρές λευκού χαρτιού, στις οποίες γράφει ακριβώς αυτό που γράφεται πίσω από τις φωτογραφίες, αλλά ευανάγνωστα και καθαρά. Επομένως, τα γράμματα που βλέπετε δεν είναι τα γράμματα του παππού, αλλά τα γράμματα του πατέρα μου, ο οποίος ουσιαστικά αποκρυπτογράφησε την γραφή, την αλλοιωμένη και την πολύ λεπτή και σύνθετη που έχουν από πίσω οι φωτογραφίες. Προφανώς υπάρχουν πρωτότυπες, είναι σε ένα άλμπουμ που έτσι κι αλλιώς έχει ήδη φθαρεί, και αυτό το άλμπουμ θα είναι και αυτό που θα παραδώσω στην επόμενη γενιά, στους γιους μου, στον Αργύρη και τον Σπύρο, ώστε αυτές τις φωτογραφίες να συνεχίσουν την πορεία τους στον χρόνο. Είναι πολύ σημαντική αυτή η σκυταλοδρομία της μνήμης. Και βλέπω ότι σας απασχολεί και είναι λογικό, και οι επόμενες γενιές είναι η συνέχεια, αλλά είναι και αυτοί που συλλογικά αποθησαυρίζουν τη μνήμη της πατρίδας συνολικά, έτσι δεν είναι? Είναι όπως αυτοί οι άνθρωποι που μας μίλησαν, κρατούν μικρές αποσπάσματα, μικρότερα ή μεγαλύτερα, της ιστορίας μας. Έτσι οι επόμενοι κρατούν τη συλλογική μνήμη. Κυρία Δικιάκου, αυτή η αίσθηση της συνέχειας του χρόνου και της μετάδοσης της σκυτάλης είναι μια πολύ βαθιά πεποίθηση που έχω, που βασίζεται στην εξής αντίληψη. Τα έθνη που ξεχνούν, τα έθνη που δεν συντηρούν τις μνήμες τους, είναι σαν τα δέντρα που κόβουν τις ρίζες τους. Είναι θέμα χρόνου να πέσουν. Επομένως, η συντήρηση των ριζών μας είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να βγάλουμε κι άλλα κλαδιά. Οι ρίζες δεν πρέπει να δεσμεύουν την ανάπτυξη του δέντρου, αλλά χωρίς αυτές δεν υπάρχει ανάπτυξη. Επομένως, αυτή η υποχρέωση της ιστορικής μνήμης για μένα είναι πολύ βασικό συστατικό στοιχείο της πορείας ενός έθνους και ενός λαού, πόσο μάλλον του ελληνικού. Όσον αφορά στο βιβλίο, αυτές οι φωτογραφίες που είναι η πρώτη ύλη, είχα την τύχη να αξιολογηθούν και να μπουν στο ιστορικό τους πλαίσιο από έναν εξαιρετικό νέο ιστορικό, τον κύριο Μανώλη Κούμα. Και όλη η έκδοση επίσης τελούσε υπό την καθοδήγηση ενός εξαίρετου επίσης πανεπιστημιακού, γνωστού και εγκατεστημένου στις καρδιές και στο μυαλό μας, του κυρίου Ευάνθη Χατζηβασιλείου και Γενικού Γραμματέα του Ιδρύματος Βουλής, ο οποίος με την μεγάλη του πείρα και τη μεγάλη του γνώση μας οδήγησε σε αυτή την πορεία. Επιστέγασμα αυτού του βιβλίου, που έχει και την ιστορική θεμελίωση των φωτογραφιών και γι' αυτό το κάνει ενδιαφέρον, είναι δύο συνεισφορές. Πρώτα, του Μητροπολίτη Νέας Ιωνίας και Νέας Φιλαδελφίας, κυρίου Γαβρίλ, ενός Μητροπολίτη ο οποίος είναι επικεφαλής δύο προσφυγικών Μητροπόλεων, με δύο προσφυγικών περιοχών, και που το ζει, γιατί έχω μιλήσει εκτενώς μαζί του. Έχει απόλυτη συνείδηση της σκυτάλης που έχει πάρει ως πνευματικός και θρησκευτικός ηγέτης, έτσι είναι, αυτών των περιοχών. Και επιστέγασμα είναι η πολιτική, πολύ τιμητική για μένα, συνεισφορά ως προλόγου που έκανε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης σε αυτή την έκδοση. Την είδε, την αξιολόγησε και πολύ σύντομα μου έδωσε μια θετική απάντηση που πρέπει να σας πω ότι με χαροποίησε. Με έχει τιμήσει ο Πρωθυπουργός με τον πρόλογό του. Το βιβλίο παρουσιάστηκε στην Παλαιά Βουλή πρόσφατα με μια εκδήλωση που όλοι όσοι συμμετείχαν είπαν ότι μίλησε στις ψυχές και στις καρδιές τους. Ήταν λιγότερο εμπορική και πολύ πιο πολύ συναισθηματική. Δηλαδή, δεν ήταν για να παρουσιαστεί έτσι, και να πουληθεί ένα βιβλίο. Νομίζω δεν το έχετε ανάγκη. Και νομίζω θεωρείτε και προνόμιο ότι μπορέσατε να γράψετε την απολύτως ιστορία αυτού του απλού ανθρώπου, του λαού, ενός ανθρώπου του λαού. Μπορέσατε, απολύτως, επειδή φτάσατε ακριβώς να είστε βουλευτής, να έχετε περάσει και από υπουργική θέση, να γίνετε αυτός που ίσως ονειρευόταν ο παππούς. Δεν ξέρω, για σας, δεν ξέρω αν τον ονειρευόταν. Να γίνεται ένας σπουδαίος και καλός άνθρωπος για την πατρίδα. Σίγουρα. Αν το βλέπει, σίγουρα θα έχει εκείνο το γλυκό χαμόγελο που θυμάμαι. Ναι, υπηρετούμε την πατρίδα. Όλοι πρέπει να το κάνουμε αυτό. Χωρίς δραματοποιήσεις, χωρίς υπερβολές. Όπως το έκαναν εκείνοι. Χωρίς ακρότητες, χωρίς εθνικισμούς, αλλά και χωρίς ανέτειες υποχωρήσεις. Το βιβλίο αυτό είναι λοιπόν μια υποχρέωση για μένα, τιμή στους προγόνους, αλλά και μια παρακαταθήκη για το μέλλον, για όσους το διαβάσουν, για όσους το αγαπήσουν ή δουν μέσα σε αυτό τι πρέπει να κάνουμε και τα διδάγματά του. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στις εκδόσεις Σιδέρη, που αμέσως ανέλαβε αυτή την έκδοση και παρήγαγε ένα άρτιο αισθητικά αποτέλεσμα, αλλά και όσον αφορά την ουσία. Θέλω να τον ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Ανδρέα Σιδέρη για αυτή του τη συνεισφορά. Ένας ιστορικός εκδοτικός οίκος, άλλωστε έχει 100 χρόνια και πάνω
ιστορίας. Να σας ευχαριστήσω και εγώ για την αφορμή ουσιαστικά που μας δώσατε. Μας δώσατε ιδέα να αναζητήσουμε συμπατριώτες μας με ιστορίες και με τη διάθεση να μας τις αφηγηθούν. Και εγώ σας ευχαριστώ που με συγκινήσατε και με τιμήσατε. Θα ήταν παράληψη, κυρία Δικιάκου, να μην πω ότι το βιβλίο, για το βιβλίο μίλησε με μια πραγματικά εξαιρετική ομιλία ο πρόεδρος Βουλής, ο κύριος Τασούλας, στην εκδήλωση αυτή που κάναμε για την παρουσίασή του. Είναι μια απαραίτητη προσθήκη τιμής σε έναν πρόεδρο Βουλής, ο οποίος πραγματικά έκανε μια ιστορική ομιλία. Θα φροντίσω να την αποτυπώσω εγγράφως και να του τη δώσω και να κάνει εκείνος πια ό,τι θέλει με αυτό το κείμενο, αλλά ήταν ένα σπουδαίο κείμενο. Ας θυμόμαστε τους νεκρούς μας, είναι πολύτιμοι, είναι εκείνοι που μας παρέδωσαν μεγαλύτερη και ασφαλέστερη τη χώρα στην οποία ζούμε σήμερα εμείς.